Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα στον κύριο. Τσιγάρα έχετε? Τσιγάρα έχουμε, αμερικάνικα, εγγλέζικα, μολδαβικά, ελληνικά. Τσιγάρα με φίλτρο, τσιγάρα. Δώστε μου τέτοιο. Ένα πακέτο ελληνικά. Ένα πακέτο ελληνικά για τον κύριο. Σπίρτα έχετε? Σπίρτα έχουμε, αμερικάνικα, αγγλικά, σκανδιναβικά, με μπλε κεφαλάκι, κόκκινο κεφαλάκι, μαύρο κεφαλάκι. Δώστε μου ένα πακετάκι ελληνικά. Ελληνικά σπίρτα για τον κύριο. Μαστίχες έχουμε? Τσίχλες έχουμε, τσίχλες αμερικάνικες, εγγλέζικες, ιταλικές, ισπανικές, αλβανικές. Δώστε μου ένα κουτάκι ελληνικές. Ελληνικές τσίχλες για τον κύριο. Πιστόλι έχουμε? Πιστόλι έχουμε, μονόκανο, δίκανο, magnum, revolver, αγγλέζικο, αμερικάνικο, από το Βιετνάμ. Έχετε και revolver? Revolver, ναι. Ένα revolver για τον κύριο. Εξάσφαιρο, οχτάσφαιρο, δωδεκάσφαιρο, πενηντάσφαιρο. Ένα εξάσφαιρο. Ένα εξάσφαιρο για τον κύριο. Σφαίρες έχετε? Σφαίρες έχουμε για τον κύριο, έχουμε εγγλέζικες, αμερικάνικες, κυπριακές, ισπανικές, αλβανικές, από Καλάσνικοφ. Εφτάρες, οχτάρες, δωδεκάρες, πενηντάρες. Δώστε μου ελληνικές. Ελληνικές σφαίρες για τον κύριο. Μήπως μπορείτε και να μου το πλήσετε? Να το γεμίσουμε, να το πλήσουμε για τον κύριο. Ό,τι θέλει, αμερικάνικο, εγγλέζικο, ιταλικό. Ορίστε κύριε. Δηλαδή τώρα δουλεύει έτσι. Και βέβαια κύριε. Αλεξίσφαιρα έχουμε, αμερικάνικα, εγγλέζικα, ιταλικά, ισπανικά. Ό,τι θέλει ο κύριος. Τσιγάρα, τσίχλες, όπλο, πιστόλι Σκανδιναβίας.